Κύριε απίθανε. Βέβαια τον έπιασες, αφού τον εξουδετερώσα. Πάντως νομίζω ότι πρέπει να είσαι πιο ευέλικτος. Έχω να σου ανακοινώσω ένα σπουδαίο γεγονός. Επιτέλους μετακομίσαμε επίσημα. Επιτέλους άνοιξε και την τελευταία κούτα. Τώρα είναι επίσημο. Χαχαχα. Κάνε κάτι! Μη στέκεσαι έτσι! Πρέπει να επέμβεις! Νόμιζα θα γύριζες πριν τις 11. Αν αποφάσεις να γυρίσεις θα το κάνεις αργότερα. Αυτά είναι μπάζα. Ξέρεις πως αισθάνομαι γι' αυτό, Μπομπ. Να πάρει. Δεν μπορούμε να αποκαλυφθούμε ξανά. Έντνα. Όχι, σου τηλεφωνώ για τη στολή. Για τη στολή του Μπομπ. Σου τηλεφωνάω για τη στολή του Μπομπ. Έντνα, χαίρομαι που σε βλέπω, αλλά πρέπει να σου το πω, δεν έχω ιδέα για ποιο πράγμα μιλάς. Τίποτα. Ένα μικρό πρόβλημα με τον μπαμπά. Εννοώ ότι έχει πρόβλημα. Ή πρόκειται να έχει. Καλό πύργο ελέγχου. Εδώ ΙΓ99. Ζητώ καθοδήγηση για προσγείωση. Over. ΙΓ99. Καλό, αλλά δεν λαμβάνω απάντηση. Απεμπλοκή. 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 Επαναλαμβάνω, απεμπλοκή. Κίνδυνος, κίνδυνος. ΙΓ99. Δέχεται επίθεση από φίλια πειρά. Ακύρωση, ακύρωση. Υπάρχουν παιδιά εδώ. Βιολέτα, κάνε το τώρα. Κρατηθείτε. Δεν πρόκειται να πεθάνουμε. Τώρα συνέλθετε και βγάλτε το σκασμό, αλλιώς θα σας τιμωρήσω για 1 μήνα. Καταλάβατε? Θέλω να τρέξεις όσο πιο γρήγορα μπορείς. Όσο πιο γρήγορα μπορείς. Κρυφτείτε. Να προσέχετε ο ένας τον άλλον. Θα γυρίσω το πρωί. Έχεις περισσότερη δύναμη από όσοι νομίζεις. Μην αμφιβάλλεις. Όταν έρθει η ώρα θα ξέρεις τι θα κάνεις. Είναι στο αίμα σου. Άφησέ με! Άφησέ με! Ψεύτη, απέσιο, άπιστο σκουλί! Σε μένα αναφέρεσαι. Είδα ένα υπόστεγο αεροσκαφών καθώς ερχόμουν. Ίσια μπροστά νομίζω. Αυτό είναι το σωστό υπόστεγο, αλλά δεν βλέπω κανένα τζετ. Ωραία. Δεν ξέρω να πετάω πύραυλο. Πρέπει να σου απαντήσω! Πλησιάζουμε, βγες δεξιά! Θα τη χάσεις! Τι εννοείς, θα κοιτάω από τον πάγκο αναπληρωματικών? Δεν το νομίζω. Και εγώ σου λέω να το ξεχάσεις. Είσαι ο άντρας μου και είμαι μαζί σου. Ό,τι κι ας συμβεί. Αν δουλέψουμε μαζί, δεν χρειάζεται να είσαι. Είμαστε σούπερ ήρωες. Τι θα συμβεί? Βιολέτα, όχι! Μείνετε εδώ, εντάξει? Όχι ακόμη! Θα πλησιάσουν κι άλλο, έχεις μόνο μία βολή! Μπομπ, το σκάι! Πρέπει να κάνουμε κάτι τώρα! Πέτα εμένα! Μπομπ, πέτα εμένα! Κοίτα τη μαμά, γλυκό μου, μην κοιτάς κάτω, η μαμά σε κρατάει. Μην ανησυχείς, είναι όλα εντάξει. Μπράβο, γλυκιά μου. Τι χαμπάρια, Σολ, πέρνα μέσα. Εντάξει, ωραίο το μπιφτέκι, αλλά την επόμενη φορά το θέλω με μουστάρδα, εντάξει? Πω, μου φέρες κουλουράκι σήμερα. Μπράβο, παλικάρι μου. Λούι! Τι είναι αυτό? Τα ακούς, Λούι? Πεθαίνω της πείνας. Και όταν το στομάχι μου αρχίζει και μιλάει, δεν μιλάει σε μένα. Δίνει το λόγο στα νύχια. Προσπαθώ να συγκρατήσω τα νυχάκια όσο καλύτερα μπορώ, αλλά δεν εξαρτάται από μένα. Το στομάχι επικοινωνεί άμεσα με αυτά τα νυχάκια και πολύ φοβάμαι για την τύχη σου, Λούι. Εντάξει, θα κάνω λίγη υπομονή. Αλλά για αντάλλαγμα, την άλλη εβδομάδα όλο το φαγητό σου θα έρθει σε μένα. Στρίβε τώρα. Ναι, τώρα φοβήθηκα. Καλέ! Τι έγινε? Ποιος? Εντάξει. Κοίτα, φίλε, δεν ξέρω τι ζόρι τραβάς, αλλά μπορείτε να πείτε στον Μπούνταυλο ότι έπιασε λάθος γάτα. Καλέ! Τα έχεις μέξει τελείως! Καλέ! Είσαι με τα καλά σου, καλέ! Εντάξει, θα μιλήσω! Ξέρω που λυπαίνει! Ναι! Την έχουν οι άντρες με τα μαύρα! Και ο τύπος! Ο τύπος με τα μπλε μάτια! Πράσινα! Ναι, πράσινα! Το ένα πράσινο μάτι! Αυτός είναι ο άκρος μυστικός χάρτης ολόκληρης της γης! Το μόνο που πρέπει να κάνεις είναι να πας από εδώ μέχρι εκεί. Αυτό δεν ήταν σε συμφωνία. Είχαμε μία συμφωνία. Σε αυτά τα απαλά ποδαράκια έχω κάτι τρομερά νυχάκια. Σε κλιπαρώ! Είμαι αναγκάσεις να τα βγάλω έξω και να τα δοκιμάσω πάνω σου. Θα σε θάψω! Τι κάνεις? Από το Δαφνί πρέπει να το έσκασε αυτός. Σιγά καλέ! Τι έμαθε πάλι και λύσε ξύπνα. Τι ακριβώς μπορεί να κάνει κάποιος με το σούπερ γάβγισμα? Είσαι πολύ δεμένος με αυτή την Μπέννη, έτσι μεγάλε? Αν θες τη γνώμη μου, ο μόνος καλός άνθρωπος είναι ένας... Σταμάτα να πηδάς από φορτηγά που τρέχουν 120 χιλιόμετρα την ώρα στην εθνική! Θα σου κάνω μεγάλο κακό! Θα σε εξασθενήσω τελείως με αυτή την πολυστερίνη! Θα σου δείξω ότι θα πει πολυστερίνη! Δεν το πιστεύω. Πεινάς. Να το αντίδοτό σου. Φαγητό. Χρόνια έχω να φάω έτσι. Κοίτα, το σταμάχι μου πρίστηκε. Την κάνω με τα ράτσα. Όχι! Ξεχάστε το! Πώς λέμε, δεν το κάνω ούτε με σφαίρες! Αυτό είναι που με ανησυχεί!